Μετά τη λήξη του αγώνα Power Roof Παπάγου έχουμε τον συνεργάτη του Γιάννη Ντόκου στην τεχνική ηγεσία των φιλοξενούμενων, τον Αχιλέα Αναστασίου. Αχιλέα, πώς ήταν το παιχνίδι, ισοφαρίσατε, αλλά μετά... Σίγουρα, όταν παίζεις με τον πρώτο στη βαθμολογία και με μια τόσο ποιοτική ομάδα, είναι λογικό να μπεις μέσα να προσπαθήσεις, να τα δώσεις όλα και να πάρεις ό,τι καλύτερο στο τέλος. Προηγήθηκε ο αντίπαλος, εμείς ευτυχήσαμε να ισοφαρίσουμε γύρω στο 25 νωρίς, αλλά δεν αντιδράσαμε καλά. Στα πρώτα 5 λεπτά μετά την ισοφάριση δεχτήκαμε 2 γκολ από ατομικά λάθη. Πιστεύω ότι κάπου εκεί τελείωσε το παιχνίδι. Μπήκαμε μεν στο δεύτερο, προσπαθήσαμε, βγάλαμε κάποιες ευκαιρίες και δεχτήκαμε άλλο ένα γκολ που βέβαια από εκεί που βρισκόμουν δεν ξέρω αν φαίνεται τόσο καθαρά, αλλά μου φάνηκε για ένα πολύ καλό σουτ που πήγε στο γάμα, που αυτό δείχνει και την ποιότητα του αντιπάλου σίγουρα. Όταν με μία-δύο τελικές σου κάνει γκολ πάλι στο δεύτερο ημίχρονο και εκεί σίγουρα τελειώνει το παιχνίδι. Εντάξει, είναι μια ήττα ας το πούμε μέσα στο πρόγραμμα, με μια ομάδα που είναι πρώτη στη βαθμολογία. Εμείς κοιτάμε τώρα στην πορεία να πετύχουμε το στόχο μας, που είναι εξ αρχής η παραμονή στην κατηγορία, μιας και είμαστε νεοφώτιστοι. Και αυτό θα προσπαθήσουμε στους επόμενους αγώνες. Να μαζέψουμε τους πόντους που θα μας κρατήσουν στην κατηγορία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ.